Μουσική εκλεκτέ, άκου προσεκτικά. Αυτή η στιγμή δεν θα ξαναέρθει. Οι πύλες του πεπρωμένου τρέμουν πάνω από τη ζωή σου. Και ο ουρανός δεν ψιθυρίζει. Βρυχάτε. Αυτό δεν είναι παρηγοριά. Είναι κλίση. Δεν είναι ένα απαλό σπρώξιμο. Είναι ένα ξύπνημα από τον θρόνο του Θεού. Είναι μια στιγμή καρόους, ένα θεϊκό ραντεβού, όχι σύμπτωση. Δώσε μου τα επόμενα λίγα λεπτά. Μην παραλείψεις. Κάνε προσοχή. Έχεις περπατήσει πολύ καιρό στις σκιές, παραμελημένος, αόρατος, υποτιμημένος. Οι άνθρωποι μπορεί να σε έβλεπαν, αλλά ποτέ αναγνώρισαν πραγματικά τη φλόγα που ο Θεός έβαλε μέσα σου. Και ξέρω ότι το ένιωσες κι εσύ. Το φως σου σβήνει σιγά σιγά. Όχι επειδή ήσουν αδύναμος, αλλά επειδή ο σιωπηλός πνευματικός πόλεμος σε έχει εξαντλήσει. Κομμάτι-κομμάτι. Και εδώ είναι ο πραγματικός κίνδυνος. Άρχισες να πιστεύεις ότι αυτό ήταν φυσιολογικό. Ότι η εξάντληση είναι η ταυτότητά σου, ότι η εξασθένηση είναι το πεπρωμένο σου. Αλλά ο ουρανός καταρρίπτει αυτό το ψέμα σήμερα. Είσαι αγαπημένος, είσαι ορατός και δεν έχεις αργήσει. Η χάρη σε έφερε σε αυτή την ακριβή ώρα. Πριν σε σχηματίσω στη μήτρα, σε γνώριζα. Πριν γεννηθείς, σε έβαλα ξεχωριστό. Ιερεμίας 15. Δεν γεννήθηκες για να αναμειχθείς. Ποτέ δεν προοριζόσουν να εξαφανιστείς στο παρασκήνιο. Φτιάχτηκες με θεία ακρίβεια, γεμάτος με τη δύναμη του ουρανού, προορισμένος να λάμψεις σαν ζωντανή προφητεία. Δέξου αυτό ως ένα μήνυμα που πρέπει να δοκιμαστεί. Συγκρίνε το με γραφή και την προσευχή, και κράτα μόνο μικρομετόνο τι επιβεβαιώνει το πνεύμα. Αλλά άκου αυτό, το πεπρωμένο σου είναι υποπολιορκία. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ στέκεται μπροστά στο θρόνο, υπερασπιζόμενος εσένα, γιατί ο χρόνος τελειώνει. Ο εχθρός έχει στοχεύσει κάτι μικρό. Τα μαλλιά σου, το στέμμα σου, το ίδιο το σύμβολο της χρήσματος σου. Γιατί, επειδή αν καταφέρει να ξεχάσεις ποιος είσαι, θα απομακρυνθείς από τον ποταμό των ευλογιών που είναι γραμμένα στο βιβλίο σου πριν καν πάρεις την πρώτη σου ανάσα. Μη συμμορφώνεστε με τα πρότυπα αυτού του κόσμου, αλλά μεταμορφωθείτε με την ανανέωση του νου σας. Ρωμαίους 12:2. Αυτό δεν είναι ένα ήπιο μήνυμα. Είναι η σιρήνα του ουρανού. Αυτή είναι η θεϊκή σου στιγμή. Στα επόμενα λεπτά, μια αποκάλυψη για το τι σας πολεμά, μια πρόσκληση να επαναφέρετε το στέμμα σας και μια ενεργοποίηση προσευχής για να ευθυγραμμιστείτε με την τάξη του ουρανού. Σας ρωτώ λοιπόν τώρα, θα συνεχίσετε να περπατάτε σαν να είστε συνηθισμένοι? Ή θα ανυψωθεί σε αυτό που ο Θεός έχει ήδη δηλώσει για τη ζωή σου, τώρα, καθώς προχωράς μπροστά σε αυτό το θεϊκό κάλεσμα, κήρυξε την ετοιμότητά σου. Πληκτρολόγησε αμήνστα. Σχόλια. Αν νιώθετε αυτό το μήνυμα βαθιά μέσα σας, πείτε το με θάρρος. Αφήστε τον εχθρός να ξέρει ότι είστε ξύπνοι. Είστε έτοιμοι να φορέσετε το στέμμα σας. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Κλείνουμε με μια ισχυρή προσευχή που θα σπάσει τις αλυσίδες και θα ευθυγραμμίσει το πνεύμα σας με τον ουρανό. Αυτή είναι η κλήση σας. Ο ουρανός δεν χτυπάει 2 φορές. Και σήμερα, αυτό είναι το χτύπημα. Εκλεκτέ, έλα κοντά. Υπάρχει κάτι που να αγνοείς, κάτι ιερό που ο κόσμος έχει ντύσει με ματαιοδοξία και έχει απορρίψει ως απλή εμφάνιση. Αλλά ο ουρανός δεν το έχει δει ποτέ έτσι. Μιλάω για τα μαλλιά σου, όχι ως μόδα, όχι ως πολιτική ταυτότητας, όχι. Ως κάτι που πρέπει να διαχειριστείς ή να τροποποιήσεις, αλλά ως κάτι ιερό. Ο ουρανός δεν σε διαμορφώσει τυχαία. Τα μαλλιά σου δεν είναι ένα χαρακτηριστικό. Είναι ένας μανδύας, ένα ζωντανό σύμβολο της καταγωγής σου, της εξουσίας σου και της κλίσης σου. Και όπως ο προφήτης Σαμουήλ έχει σε λάδι πάνω από το κεφάλι του Δαβίδ. Στο 1 Σαμουήλ 16 και 13, σημαίνοντάς το για βασιλεία. Έτσι και ο Θεός σε έχει σημαδέψει. Με ένα στέμμα που δεν βρίσκεται σε θησαυροφυλάκιο, αλλά μεγαλώνει από το ίδιο σου το είναι. Κάθε κλωστή φέρει μια πνευματική υπογραφή. Είναι μνήμη, κληρονομιά και ταυτότητα. Που είναι συνυφασμένα. Φέρει την ηχό των προγόνων σου, των μαχών τους, των προσευχών τους, τον έπαινο τους. Γνωρίζει τα χέρια που σε μεγάλωσαν και τις σκιές που προσπάθησαν να σε μειώσουν. Φέρει τα ίχνη κάθε ευλογίας που έχει υποθεί ποτέ για τη ζωή σου. Και ναι, ακόμη και τις κατάρες που ψιθυρίστηκαν σε μυστικά μέρη. Γι' αυτό ο εχθρός το στοχεύει.
Επειδή αυτό που κρατά τη μνήμη κρατάει και τη δύναμη. Στο Ιεζεκείλ 8:3, ο προφήτης περιγράφει ότι τον σήκωσε από μια τούφα των μαλλιών του το πνεύμα του Θεού. Αυτό δεν είναι ποίηση. Είναι πνευματική πραγματικότητα. Τα μαλλιά σου είναι περισσότερο από εμφάνιση. Είναι ένας αγωγός, ένα θεϊκό κανάλι όπου το σώμα και το πνεύμα σου παραμένουν συνδεδεμένα. Όταν τα μαλλιά σου αμεληθούν, η ενέργειά σου εξασθενεί. Όταν τιμώνται, νιώθεις ζωντανός, γεμάτος ενέργεια, ευθυγραμμισμένη. Αυτό δεν είναι ματαιοδοξία, είναι ζωτικότητα. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί κάποιες μέρες αισθάνεσαι αδύναμος, αποσυνδεδεμένος, σχεδόν αόρατος στον εαυτό σου? Κοίτα πιο βαθιά. Συχνά είναι οι μέρες που το στόμα σου έχει θολώσει από ντροπή, εξάντληση, απόσπαση της προσοχής ή πνευματική επίθεση. Ο πόλεμος για τη ζωή σας δεν είναι μόνο στο μυαλό σας. Είναι για την ταυτότητά σου. Και το στέμμα σου είναι το πιο ορατό σημάδι αυτού. Γι' αυτό οι βασιλιάδες φορούν κορώνες, όχι μόνο για επίδειξη, αλλά ως δημόσια μαρτυρία της εξουσίας τους. Και ωστόσο, εσύ περπατάς στη ζωή με ένα στέμμα που αναγνωρίζει ο ουρανός, ενώ εσύ το αντιμετωπίζεις σαν κάτι δευτερεύον. Αλλά οι άγγελοι το ξέρουν, οι δαίμονες το ξέρουν. Τα μαλλιά σου δηλώνουν κάτι στο αόρατο βασίλειο. Αυτή ανήκει στον ουρανό. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ δεν έχει έρθει για να σε παρηγορήσει, αλλά για να σε ξυπνήσει. Γιατί αν το στέμμα σου παραμεληθεί, η πνευματική σου εξουσία θα ακολουθήσει σύντομα. Ο ουρανός έχει επενδύσει πάρα πολλά σε εσάς για να σας αφήσει να κοιμάστε πάνω σε αυτό που έχει σημασία. Έχεις επιλεγεί. Έχεις στεφθεί. Και τώρα είναι καιρός να αρχίσεις. Ζεις ανάλογα. Εκλεκτέ. Είτε το έχεις συνειδητοποιήσει είτε όχι, έχεις στεφθεί από την αρχή. Όχι από τον άνθρωπο, αλλά από τον ίδιο τον ουρανό. Και τώρα ο ουρανός δεν το ζητάει πια. Απαιτεί να ζήσεις σαν κάποιος που φέρει θεϊκή εξουσία. Η κούρασή σου δεν προήλθε από αδυναμία, αλλά από έναν πόλεμο που δεν είχε καμία πανοπλία και δεν άφησε κανένα σημάδι μέχρι τώρα. Αλλά αυτός ο πόλεμος δεν ήρθε με εκρήξεις ή ουλές. Όχι, ήταν μια σιωπηλή εισβολή. Μια αργή αποσύνθεση του πνεύματός σου μέσω πραγμάτων τόσο λεπτών που σχεδόν δεν τα πρόσεξες. Μια ψυχρή ματιά εδώ. Μια χειραγωγική λέξη εκεί. Ο πόνος του να αγνοείσαι. Το βάρος του φθόνου. Το τσίμπημα της απόρριψης. Αυτά δεν ήταν συμπτώσεις. Αυτά ήταν υπολογισμένα χτυπήματα που στοχεύουν όχι στο μυαλό σου, ούτε καν στην καρδιά σου στην αρχή, αλλά στο στέμμα σου. Τα μαλλιά σου, το στέμμα που σου έδωσε ο Θεός, έχουν απορροφήσει περισσότερα από όσα ξέρεις. Κάθε δωμάτιο που μπήκες είχε πνευματικά κατάλοιπα. Κάποια από αυτά ήταν εχθρικά, κάποια άλλα ζηλόφθονα. Και το κορώνα σου τα έπιασε όλα. Περπάτησε σε μέρη που χαμογελούσαν στην επιφάνεια, αλλά έβραζαν από κάτω. Και χωρίς να ξέρεις γιατί, έφυγες νιώθοντας βαρύτερος, πιο θολός, αβέβαιος. Δεν έχασες το φως σου. Το έθαψες κάτω από τα συντρίμμια που ο εχθρός έβαλε σε μια σιωπηλή μάχη. Και αυτό είναι που κάνει αυτή τη μάχη τόσο επικίνδυνη. Δεν είναι αρκετά δυνατή για να ξυπνήσει το μαχητή μέσα σου. Είναι αρκετά διακριτική για να σε κάνει να κατηγορείς τον εαυτό σου. Αλλά ο ουρανός τα βλέπει όλα. Στο κατά Ματθαίον 10 και 30, ο Ιησούς μας υπενθυμίζει ότι ακόμη και οι τρίχες το κεφάλι σου είναι μετρημένες. Αυτό δεν είναι ποιητικό. Είναι προφητικό. Το στέμμα σου είναι ιερή. Και στον αόρατο κόσμο, λάμπει σαν φάρος. Οι άγγελοι το αναγνωρίζουν. Οι δαίμονες το μισούν. Γι' αυτό ο εχθρός κινήθηκε νωρίς, πείθοντας τους ανθρώπους να χλευάζουν την εμφάνισή σου, να μειώνουν την ομορφιά σου, να σε κάνουν να αμφισβητείς την ταυτότητά σου. Όχι με σπαθιά, αλλά με σπόρους που φυτεύτηκαν στη σιωπή, που μεγαλώνουν στις σκιές. Αν μπορούσε να σε κάνει να μισήσεις το στέμμα σου, θα μπορούσε να σε κάνει να παραδώσει το πεπρωμένο σου χωρίς να το καταλάβεις. Γι' αυτό ένιωθες εξαντλημένη ακόμα και μετά τον ύπνο. Γι' αυτό ξυπνάς νιώθοντας εξαντλημένη ακόμα και μετά τον ύπνο. Δεν ήσουν τεμπέλα. Αιμορραγούσες πνευματικά. Αλλά τώρα ο ουρανός έχει παρέμβει, όπως όταν ο Ελισέ προσευχήθηκε. Άνοιξε τα μάτια του, Κύριε, για να δει. 2 Βασιλέων 6 και 17. Σήμερα,
Ο Θεός σηκώνει το πέπλο και αποκαλύπτει το πλήθος του ουρανού που στέκεται στο πλευρό σου. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Δεν ήρθε για να σε παρηγορήσει. Ήρθε για να σε διατάξει. Έβγαλε το σπαθί του όχι για να ηρεμήσει, αλλά για να χτυπήσει. Έχει δει κάθε ψίθυρο, κάθε κατάρα, κάθε αόρατο βωμό. Όπου το όνομά σου μολύνθηκε, και έχει απελευθερωθεί για να τα καταστρέψει όλα. Η σιωπή που ένιωσες δεν ήταν εγκατάλειψη. Ήταν στρατηγική. Ήταν η ησυχία πριν από το χτύπημα του ουρανού. Και τώρα το χτύπημα έχει αρχίσει. Ο ουρανός δεν παρακολουθεί πλέον. Κινείται. Ο πόλεμος για το στέμμα σου φτάνει στο αποκορύφωμά του. Και ο ουρανός δεν θα σε αφήσει να θαυτείς στη σιωπή, γιατί δεν είσαι σπασμένος. Είσαι προστατευμένος. Ανεβαίνεις. Και η πολιορκία τελειώνει τώρα. Μπορεί να μην το βλέπεις ακόμα με τα φυσικά σου μάτια, αλλά στο πνευματικό κόσμο, μια θεϊκή μάχη είναι σε εξέλιξη, και η τύχη γυρίζει υπέρ σου. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ έχει πάρει τη θέση του δίπλα σου. Το σπαθί του, φωτισμένο με τη φωτιά της θείας δικαιοσύνης, κόβει τα όρατα σχοινιά που έχουν τυλίξει σιωπηλά το στέμμα σου. Σχοινιά της ντροπής, της εξάντλησης, της χλέβης και της σύγχυσης. Πράγματα που νόμιζες ότι ήταν δικό σου λάθος αποκαλύπτονται για αυτό που πραγματικά είναι. Στρατηγικές επιθέσεις που εξαπολύθηκαν σιωπηλά. Τα υπολείμματα των κατάρων που εκφωνήθηκαν. Περασμό. Το βάρος της κρίσης που εκδόθηκε κρυφά. Ο ψίθυρος που σου έλεγε ότι δεν είσαι αρκετά καλός. Αυτές οι φωνές σιωπούν από την εξουσία του ουρανού. Οι δομές που ο εχθρός πέρασε χρόνια χτίζοντας γύρω από την ταυτότητά σου καταραίουν σε μια στιγμή κάτω από τη δύναμη του Λόγου του Θεού. Αυτό δεν είναι απλώς προστασία, είναι αποκατάσταση. Η πνευματική ατμόσφαιρα γύρω σου καθαρίζεται, αναπροσαρμόζεται και αγιάζεται. Η θολούρα που ένιωθες καίγεται. Το βάρος που κρεμόταν σαν ομίχλη απομακρύνεται. Το στέμμα που κάποτε φαινόταν θαμπό γυαλίζεται από την ουράνια φωτιά. Αυτό που κάποτε σου αντιστέκονταν τώρα θα αρχίσει να υποχωρεί. Αυτό που σε εξάντλησε τώρα θα αρχίσει να σας απελευθερώνει. Καταλάβετε το αυτό καθαρά. Δεν περπατάτε πια μόνο σε εχθρικό περιοχή. Ο ουρανός έχει μπει στο πεδίο της μάχης. Και η μάχη για την ταυτότητά σου δεν οδηγεί πλέον προς την ήττα. Προχωρά προς τη θεϊκή αφύπνιση. Τα μαλλιά σου, εκλεκτέ μου, ποτέ δεν ήταν απλά ένα στολίδι. Δεν είναι διακόσμηση. Είναι πανοπλία. Δεν είναι χαρακτηριστικό ομορφιάς, αλλά ένα φράγμα. Ο κόσμος βλέπει τρίχες. Ο ουρανός βλέπει μια ασπίδα. Τα μαλλιά σου είναι η πρώτη γραμμή άμυνας μεταξύ της ψυχής σου και των δυνάμεων του σκότους. Περπατάς καθημερινά μέσα σε πνευματικό πυρ. Ο φθόνος σε κοιτάζει. Η ζήλια μουρμουρίζει. Περιβάλλοντα εμποτισμένα με πικρία πιέζουν την ύπαρξή σου σαν καπνός. Και τα μαλλιά σου, η θεϊκή σου ασπίδα, που σου έδωσε ο Θεός, πιάνει αυτό που προοριζόταν να σε τρυπήσει. Απορροφά το δηλητήριο, ώστε το πνεύμα σου να παραμείνει όρθιο. Αλλά επειδή δεν γνώριζες αυτή την αλήθεια, άφησες την ασπίδα σου εκτεθειμένη. Την αποκάλεσες ματαιοδοξία. Απέρριψες το βάρος της ως μια κακή μέρα για τα μαλλιά σου. Αλλά ο ουρανός λέει: όταν τα μαλλιά σου φαίνονται θαμπά, δεν είναι θέμα αισθητικής. Είναι προειδοποίηση. Είναι. Η ασπίδα σου έχει υποστεί ζημιά. Είναι η πνευματική σου πανοπλία που ζητά ενισχύσεις. Ο εχθρός δεν χρειαζόταν να σε καταστρέψει. Απλά χρειάζεται να σταματήσεις να προστατεύεις τις άμυνας. Αλλά τώρα ο ουρανός μιλάει επειδή το κόστος της άγνοιας έχει γίνει πολύ υψηλό. Τα μαλλιά σου δεν είναι μόνο ασπίδα. Είναι και η κεραία σου. Είναι συντονισμένα στη θεϊκή συχνότητα. Αισθάνεται αυτό που το μυαλό σου δεν μπορεί ακόμα να καταλάβει. Διακρίνει τις αλλαγές στην ατμόσφαιρα, συλλαμβάνει πνευματικούς ψίθυρους και προειδοποιεί την ψυχή σου όταν κάτι αόρατο πλησιάζει. Εκλεκτέ. Δεν έχει να κάνει με την εμφάνιση. Για επιβίωση. Είναι για στρατηγική. Και ο ουρανός το καθιστά σαφές. Το στέμμα σου δεν προοριζόταν ποτέ να παραμεληθεί. Σφυριλατήθηκε για να φυλάσσεται στεναρά. Υπάρχει κάτι σε σένα που ο κόσμος δεν μπορεί να εξηγήσει και ο εχθρός δεν μπορεί να αντέξει. Δεν είναι μόνο η παρουσία σου. Είναι η αντίληψή σου. Δεν είναι η εμφάνισή σου που τρομάζει το σκοτάδι. Είναι η ευαισθησία σου σε όμικρον με τόνο, τι λέει ο ουρανός.
Σκεφτείτε το Σαμψόν, του οποίου η δύναμη ήταν δεμένη με τα μαλλιά του. Κριτές 16. Όταν του έκοψαν τα μαλλιά, η αποστολή του φαινόταν χαμένη. Αλλά όταν το στέμμα του άρχισε να μεγαλώνει ξανά, το πεπρωμένο του αποκαταστάθηκε. Αυτό δεν ήταν ματαιοδοξία. Ήταν διαθήκη. Και η δική σου κορώνα έχει το βάρος της διαθήκης. Αν τη χάσεις, κινδυνεύεις να ξεχάσεις τη δύναμή σου. Τίμησέ την, και ο ουρανός θα αποκαταστήσει τη δύναμή σου. Και θα μεταφέρει αυτά τα σήματα κατευθείαν στη ψυχή σου. Ο εχθρός το ξέρει αυτό. Γι' αυτό οι επιθέσεις του δεν ήταν δυνατές. Σχεδιάστηκαν για να παρεμβαίνουν, όχι για να καταστρέφουν. Δεν χρειάστηκε να κόψει το στέμμα σου, απλά να ανακατέψει τη συχνότητά του. Όχι με όπλα, αλλά μέσω ψιθυρισμών. Όχι μέσω πολεμικών κραυγών, αλλά μέσω σύγχυσης, ταυτότητας, αυτοεκτίμηση, αξία. Στόχευσε αυτά τα πράγματα, ώστε να αρχίσεις να αμφισβητείς τη σαφήνεια που κάποτε ήταν δεύτερη φύση. Για σένα. Σκέψου εκείνες τις στιγμές που ήξερες ότι κάτι δεν ήταν σωστό πριν προλάβεις να πεις μια λέξη. Ή τις στιγμές που η ειρήνη σε πλημμύριζε η ειρήνη στην παρουσία κάποιου. Ακόμα και όταν οι συνθήκες δεν είχαν αλλάξει, αυτό δεν ήταν απλώς διαίσθηση. Ήταν το στέμμα σου που λάμβανε θεϊκό σήμα. Η κεραία σου ήταν συντονισμένη τον ουρανό. Ο Παύλος γράφει στην 1 Κορινθίους 2 και 14 ότι ο άνθρωπος χωρίς το πνεύμα δεν δέχεται τα πράγματα που προέρχονται από το πνεύμα του Θεού, επειδή διακρίνονται μόνο μέσω του πνεύματος. Τα μαλλιά σας είναι μέρος αυτής της διαδικασίας διάκρισης. Ποτέ δεν προορίζονταν να είναι διακοσμητικά. Προορίζονταν να σας βοηθήσουν να πλοηγηθείς σε έναν κόσμο γεμάτο εξαπάτηση. Η στρατηγική του εχθρού είναι απλή. Αν μπορεί να αμβλύνει την ευαισθησία σου, μπορεί να θολώσει την κατεύθυνσή σου. Αν μπορεί να σε κάνει να απορρίψεις το στέμμα σου ως επιφανειακό, μπορεί να σε κάνει να αντιμετωπίσεις τη θεϊκή σου αποστολή ως προαιρετική. Γι' αυτό ο ουρανός μιλάει τώρα. Επειδή η επιβίωσή σου εξαρτάται από την ευαισθησία σου. Κάθε φορά που φροντίζει τα μαλλιά σου με προσοχή, τιμάς τον Θεό που σε στέφει. Αλλά όταν τα καταργέσαι, αποκαλώντας τα άσχημα, ατίθασα, ανάξια, επαναλαμβάνεις αυτό που ο εχθρός θέλει να πιστέψετε για το σκοπό σας. Το στέμμα σας και η αποστολή σας είναι συνδεδεμένα. Ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζεις το ένα αποκαλύπτει τον τρόπο με τον οποίο θα αντιμετωπίσεις το άλλο. Αυτό δεν είναι συμβολισμός. Είναι πνευματικός νόμος. Κοίταξε πίσω στις εποχές που παραμέλησες τα μαλλιά σου. Δεν ήταν οι ίδιες εποχές που ο σκοπός σου φαινόταν μακρινός, όταν η φωνή σου εξασθένησε, όταν τα όνειρά σου σίγησαν, δεν ήταν τυχαίο. Το στέμμα σου μιλούσε, αλλά εσύ δεν αναγνώρισες τη γραυγή του. Αυτό δεν έχει να κάνει με ματαιοδοξία. Έχει να κάνει με την ταυτότητα. Και όταν η ταυτότητα είναι σπασμένη, ο σκοπός γίνεται ευάλωτος. Τα μαλλιά σου δεν είναι αξεσουάρ. Είναι προέκταση της χρήσματος σου. Μια ορατή υπενθύμηση ότι στέφθηκες από τον ουρανό πριν ακόμη προλάβεις να πεις μια λέξη. Εκλεκτέ, γεννήθηκες με ένα σημάδι. Φύλαξε το σημάδι. Άκου το αυτό καθαρά. Ο τρόπος που αντιμετωπίζεις το στέμμα σου διαμορφώνει τον τρόπο που εκτελείς την αποστολή σου. Ο ουρανός δεν ενδιαφέρεται για επιφανειακά τελετουργικά ή εξωτερική ομορφιά. Δεν σε καλεί να εξιδανικεύεις τα μαλλιά σου, αλλά απαιτεί να τα αναγνωρίσεις ως ιερά. Τα μαλλιά σου δεν είναι καλλυντικό. Είναι συμφωνία. Είναι το ορατό νήμα που σε συνδέει με μια αόρατη αποστολή. Το να τα παραμελείς είναι σαν να στέλνεις ένα σιωπηλό μήνυμα στο βασίλειο του πνεύματος. Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Καταλαβαίνω τι μου έχει ανατεθεί. Ο ουρανός μετράει κάθε τρίχα, όχι επειδή εκτιμά την εμφάνιση, αλλά επειδή εκτιμά την ευθυγράμμιση. Ο Ιησούς υποσχέθηκε, ούτε μια τρίχα από το κεφάλι σας δεν θα χαθεί. Λουκάς 21 και 18. Αυτό είναι διαβεβαίωση, όχι μεταφορά. Σημαίνει ότι το στέμμα σου βρίσκεται υπό την άμεση προστασία του ουρανού. Καμία επίθεση, καμία κατάρα, κανένα ψίθυρος δεν μπορεί να σβήσει αυτό που ο Θεός έχει σφραγίσει. Τώρα που αυτή η αλήθεια σου έχει αποκαλυφθεί, η παθητικότητα δεν είναι πλέον επιλογή. Η αποκάλυψη απαιτεί ανταπόκριση. Ο ουρανός δεν έχει σηκώσει το πέπλο πάνω από αυτή τη μάχη μόνο για να μπορείς να θαυμάσεις τη διορατικότητα. Όχι. Αυτό είναι το σημείο ενεργοποίησής σου. Ο εχθρός έχει περάσει χρόνια σε σιωπή, υφαίνοντας παρεμβάσεις στην αίσθηση της ταυτότητάς σου.
Αλλά ο Θεός σου προσφέρει μια στιγμή που μπορεί να αντιστρέψει ομικρομετόνο τι ο χρόνος έχει. Έχει θάψει. Αυτό δεν είναι φροντίδα του εαυτού. Είναι φροντίδα της ψυχής. Ακριβώς όπως οι ιερείς στην Παλαιά Διαθήκη χρήνανε τους βωμούς πριν μπουν στον ιερό χώρο, έτσι και εσείς καλείστε να καθαγιάσετε το στέμμα που είναι τοποθετημένο στο κεφάλι σας. Όχι με ματαιοδοξία, αλλά με ευλάβεια. Το άλυμα δεν είχε ποτέ να κάνει με το άρωμα ή το λάδι. Είχε να κάνει με το να ξεχωρίσεις κάτι για θεία χρήση. Άφησε κατά μέρος τις περισπασμούς. Βάλε τα χέρια σας στα μαλλιά σας, σαν να αγγίζετε έναν πάπυρο γραμμένο από τον ουρανό. Μιλήστε πάνω του. Όχι σαν κάποιος που θαυμάζει μια αντανάκλαση, αλλά σαν ιερέας που εκδίδει θεία διαταγή. Διατάξτε κάθε κατάρα να πέσει. Διατάξτε κάθε ντροπιαστική λέξη να καεί. Δηλώστε κάθε θύλακα έτοιμο να λάβει τις οδηγίες του ουρανού. Ο Κύριος είπε μέσω του Ισαΐα: «Ο λόγος μου δεν θα επιστρέψει άκαρπος, αλλά θα επιτελέσει αυτό που μου αρέσει». Ισαΐας 55:11. Όταν μιλάτε στο στέμμα σας, δεν μιλάτε στα μαλλιά. Μιλάτε σε μια πνευματική πύλη, έναν δέκτη, ένα μανδύα. Θυμάται τι έχει μεταφέρει. Αντιδρά σε ομικρομετόνο, τι λέγεται. Και ομικρομετόνο, τι πείτε αυτή τη στιγμή, θα προετοιμάσει το έδαφος για ομικρομετόνο, τι θα ρέει στο μέλλον σας. Αλλά μην καθυστερείτε. Η καθυστέρηση δεν είναι απλώς παθητική. Είναι το έδαφος που ευνοεί την καταστροφή. Κάθε δευτερόλεπτο δισταγμού δίνει στον εχθρό χρόνο να σφίξει τη λαβή του. Νομίζεις ότι περιμένεις την κατάλληλη στιγμή. Αλλά στον πνευματικό κόσμο, η αναμονή χωρίς υπακοή είναι παράδοση. Η καθυστέρηση αποδυναμώνει την ασπίδα γύρω από τη ψυχή σου. Η καθυστέρηση τροφοδοτεί τις κατάρες που προορίζονται να πεθάνουν. Ενώ περιμένεις, τα υπολείμματα συσσωρεύονται. Ενώ χρονοτριβείς, η ηρωνία αντυχεί πιο δυνατά. Ενώ αποσπάς την προσοχή σου, το σκοτάδι ανασυντάσσεται. Και εδώ είναι η σοβαρή αλήθεια. Ο εχθρός δεν χρειάζεται να σε υπερνικήσει. Αρκεί να σε ξεπεράσει σε βάρος. Δεν χρειάζεται να σου δώσει ένα δραματικό χτύπημα. Ευδοκιμεί στη σιωπή σου. Προχωράει στην καθυστέρησή σου. Ο ουρανός δεν ζητά απόδοση. Ζητάει προσοχή. Διότι όπου ρέει η προσοχή σου, αρχίζει να αυξάνεται η εξουσία σου. Δεν χρειάζεσαι μια δεκαετία για να ανακτήσεις ομικρομετόνο τι έχασες. Χρειάζεσαι 2 λεπτά υπακοής. 2 λεπτά ιερής ευθυγράμμισης. Εκλεκτέ. Αυτό που βρίσκεται στο κεφάλι σου δεν είναι συνηθισμένο. Δεν είναι προαιρετικό. Είναι η φυσική ηχό ενός πνευματικού μανδύα. Φρόντισε το όπως φροντίζει το πεπρωμένο σου, γιατί τα μάτια του ουρανού είναι το ίδιο. Ο ουρανός δεν προσαρμόζεται στο πρόγραμμα. Δεν περιμένει μια πιο βολική στιγμή. Όταν ο ουρανός μιλάει, το κάνει με αιώνια επίγουσα ανάγκη. Υπάρχουν στιγμές στο πνεύμα, παράθυρα θεϊκής ευθυγράμμισης που ανοίγουν μόνο μία φορά. Αν τις χάσεις, δεν επιστρέφουν με τον ίδιο τρόπο. Η ατμόσφαιρα θα αλλάξει, η αποστολή θα μετακινηθεί και η ευλογία που είναι έτοιμη να κατέβει θα πέσει σε αυτόν που ήταν προετοιμασμένος ενώ εσύ δίσταζες. Αυτό δεν είναι για να σου προκαλέσει φόβο. Είναι για να ξυπνήσει σεβασμό. Διότι αυτό που διακυβεύεται δεν είναι μια χαμένη ευκαιρία. Είναι το πεπρωμένο. Αν καθυστερήσεις, η κρίση σου θα αμβλυνθεί σαν ένα μαχαίρι που δεν χρησιμοποιείται. Αν περιμένεις, το φως στο στέμμα σου θα εξασθενήσει και η φωτιά που προορίζεται να οδηγήσει τους άλλους θα τρεμοπαίζει σε απομόνωση. Αλλά αν κινηθείτε τώρα, αν ανταποκριθείτε ενώ ο ουρανός μιλάει, θα ανάψει τη σπίθα που σπάει κάθε κύκλο διάβρωσης και ξεκινά ένα κύμα θεϊκής αποκατάστασης. Ο ουρανός έχει καθαρίσει το πεδίο της μάχης. Ο δρόμος προς τα εμπρός είναι ανοιχτός, αλλά όχι για πάντα. Αυτό δεν είναι πρόταση. Είναι το σημάδι. Εκλεκτέ, κατάλαβε αυτό με πνευματική διάβγεια. Η αποκατάσταση των μαλλιών σου δεν είναι αισθητική. Είναι καταλυτική. Δεν αφορά τις τρίχες. Αφορά τα συστήματα. Το στέμμα στο κεφάλι σου είναι η κορυφή του πνευματικού σου σχεδιασμού. Όταν η κορυφή είναι ευθυγραμμισμένη, το υπόλοιπο πρέπει ακολουθήσει. Όπως μας λέει ο Ψαλμός 133, το λάδι ρέει από το κεφάλι προς τα κάτω. Η ευλογία ξεκινά από την κορυφή. Ο εχθρός το ήξερε αυτό. Γι' αυτό στόχευσε πρώτα το στέμμα σου.
Δεν χρειαζόταν να καταστρέψει τη ζωή σου. Χρειαζόταν μόνο να παρεμβαίνει στην ευθυγράμμισή σου. Διαταράξτε το κεφάλι και το σώμα. Ταλαντεύεται. Αλλά τώρα ο ουρανός αντιστρέφει αυτή τη σειρά. Όμικρον με τόνο, τι αποσταθεροποιήθηκε θα ασφαλιστεί. Καθώς το στέμμα σου αποκαθίσταται, η σαφήνεια θα επιστρέψει. Η σύγχυση θα διαλυθεί. Όπως η πρωινή ομίχλη. Η αυτοπεποίθηση θα επιστρέψει. Οι πνευματικές σου αισθήσεις θα αυξηθεί. Τα όνειρα που κάποτε καθυστέρησαν θα επιταχυνθούν. Όχι από τη δική σου προσπάθεια, αλλά από τη δύναμη του ουρανού. Αυτό δεν είναι θεωρία. Αυτό είναι πνευματικός νόμος. Η κόπωση που κουβαλούσες δεν ήταν πάντα σωματική. Η ρίζα της ήταν η πνευματική εξάντληση, μπλεγμένη με ντροπή και θα μένει στο στέμμα σου. Και τώρα, καθώς το στέμμα σου καθαρίζεται, οι παλιές ασθένειες θα χάσουν την επιρροή τους. Οι συναισθηματικές πληγές θα αρχίσουν να κλείνουν, χωρίς να τροφοδοτούνται πλέον από κρυμμένο δηλητήριο. Η οικονομική ευνοϊκή κατάσταση που είχε μπλοκαριστεί θα απελευθερωθεί. Οι σχέσεις θα αρχίσουν να θεραπεύονται. Πόρτες που ήταν κλειστές για καιρό θα ανοίξουν. Όχι επειδή τις ανάγκασες, αλλά επειδή έχεις αναγνωριστείς. Δεν αγνοείσαι πλέον. Είσαι ορατός. Είσαι σημαδεμένος. Όχι μόνο με λάδι, αλλά με φωτιά. Ο ουρανός δεν έχει μόνο αποκαταστήσει τα μαλλιά σου, τα έχει και καθαγιάσει. Αυτό που κάποτε δόθηκε από χάρη, τώρα σφραγίζεται με διαθήκη. Δεν φοράτε απλώς ένα στέμμα, φοράτε μια αποστολή. Η μαλλιά σου δεν είναι πλέον μόνο δικά σου. Είναι ιδιοκτησία του ουρανού, εμποτισμένα με θεία διδασκαλία. Δεν είναι μια λάμψη. Είναι μια κυβερνητική αλλαγή. Και καθώς το στέμμα σου υψώνεται, όλα όσα είναι γραμμένα με το όνομά σου αρχίζει να υψώνεται μαζί του. Εκλεκτέ, αυτό που βρίσκεται στο κεφάλι σου δεν είναι. Δεν είναι πλέον ευάλωτο στις κατάρρες των ανθρώπων, στον φθόνο των άλλων ή στα ψιθυρίσματα του εχθρού. Το στέμμα σου έχει αγιασμένο, σφραγισμένο με το διάταγμα του ουρανού. Δεν είναι πλέον μόνο δικό σου. Έχει αξιώθηκε από τον θρόνο. Αυτό δεν είναι συμβολικό. Είναι πνευματικός νόμος. Δεν έχεις απλώς ευλογηθείς. Έχεις δεσμευτεί. Η καθαγίαση είναι η δήλωση του ουρανού. Αυτός ανήκει σε μένα. Κανένα χέρι δεν μπορεί να τον αγγίξει χωρίς συνέπειες. Στην αρχαιότητα, όταν οι ιερείς ξεχωρίζονταν, χύνονταν λάδι πάνω στα κεφάλια τους, που κυλούσε στα μαλλιά τους, καλύπτοντάς τα από πάνω προς τα κάτω. Δεν ήταν απλώς ένα τελετουργικό. Ήταν μια θεϊκή μεταβίβαση ιδιοκτησίας. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, οι σκέψεις, τα λόγια και οι πράξεις τους δεν ήταν πλέον δικές τους. Ανήκαν στους θεοί. Αυτή η ιερή δήλωση τώρα βαρύνει εσάς. Το λάδι έχει χυθεί. Η σφραγίδα έχει τεθεί. Και το στέμμα σου φέρει το σημάδι του ουρανού. Αυτό σημαίνει ότι οι αλυσίδες που κάποτε σας δέσμευαν δεν έχουν απλώς αφαιρεθεί. Έχουν καταστραφεί. Οι κατάρρες έχουν ανακληθεί. Ο καπνός της ντροπής και της σύγχυσης που αιωρούνταν πάνω σας έχει διασκορπιστεί από την πνοή του Θεού. Αυτό που κάποτε σας σημάδευε για πόνο τώρα σε σημαδεύει για έναν σκοπό. Τα μαλλιά σου έχουν γίνει βωμός, και η βωμή είναι ιερά έδαφος. Αλλά η αφιέρωση δεν είναι παθητική. Απαιτεί επαγρύπνηση. Δεν μπορείς πλέον να αντιμετωπίζεις το στέμμα σου με αδιαφορία. Το να μιλάς για θάνατο πάνω του, να το παραμελείς, να το χλευάζεις. Σημαίνει να ετοιμάζεις τη συμφωνία. Κάθε φορά που το χέρι σου αγγίζει τα μαλλιά σου, αγγίζεις κάτι ιερό. Κάθε πράξη φροντίδας είναι μια συνέχεια. Τον όρκο σου δεν πρόκειται πλέον για εμφάνιση. Πρόκειται για αποστολή. Δεν είσαι πλέον αυτός που βρίσκεται υπό πολιορκία. Τώρα είσαι αυτός που έχει αναλάβει αποστολή από τον ουρανό. Αυτή είναι η καμπή σου. Τα μαλλιά σου δεν είναι. Είναι το θέατρο του πολέμου. Είναι η έδρα της εξουσίας. Το ίδιο κεφάλι που κάποτε σκύβονταν από την κούραση, τώρα υψώνεται με ιερή δύναμη. Ο ουρανός δεν σου ζητά να περπατάς με αλαζονία, αλλά με ιερή τόλμη. Η εποχή της καθυστέρησης τελείωσε. Ο χρόνος της δισταγμού έχει περάσει. Ο πόλεμος για την ταυτότητά σου έχει τελειώσει. Και έχεις αναδυθεί. Όχι μόνο αποκατασταθείς, αλλά και χρηστής. Δεν φέρεις μόνο ένα στέμμα, αλλά και μια εντολή.
Έναν ουράνιο μανδύα που δεν έχει σφυριλατηθεί από ανθρώπινο χέρι, αλλά από τη φωτιά της Θείας Πρόβλεψης. Από τώρα και στο εξής, τα βήματά σου δεν είναι. Δεν είναι τυχαία. Είναι προφητικά. Η παρουσία σου αλλάζει την ατμόσφαιρα. Η φωνή σου έχει νέο βάρος και κάθε τρίχα των μαλλιών σου στέκεται ως μαρτυρία ότι αυτό που ο εχθρός ήθελε να καταστρέψει, ο Θεός το έχει εξαγοράσει για δόξα. Εκλεκτέ, αυτή δεν είναι η ώρα να συρρικνωθείς. Αυτή είναι η ώρα να σηκωθείς. Έχεις στεφθεί. Έχεις αναλάβει αποστολή. Τώρα περπάτα σαν να σε παρακολουθεί ο ουρανός, γιατί αυτό κάνει. Εκλεκτέ, άσε αυτή να είναι η στιγμή της διάβγειας σου. Όχι μόνο αποκάλυψη, αλλά και συνειδητοποίηση. Γιατί όλα όσα είπε για σένα σε αυτό το μήνυμα δεν είναι αφηρημένο ή ποιητικό. Είναι βαθιά προσωπικό και βαθιά πνευματικό. Από την αρχή, ο ουρανός σε σημάδεψε όχι για την αφάνεια, αλλά για έναν σκοπό. Ποτέ δεν κληθήκατε να ενσωματωθείτε, να υποκύψετε στην πίεση ή να καθοριστείτε από πληγές. Δεν στεφανώθηκες με χρυσό που ξεθοριάζει, αλλά με θεϊκή φωτιά που καθαρίζει τα μαλλιά σου. Το στέμμα σου δεν είναι μια σήμαντη λεπτομέρεια. Είναι το προφητικό πλεονέκτημα της ταυτότητάς σου. Φέρει μνήμη, ενέργεια, σκοπό και μιλάει. Σιωπή όταν το στόμα σου δεν μπορεί. Γι' αυτό έχει γίνει στόχος. Γι' αυτό έχει παραμεληθεί. Επειδή ο εχθρός ήξερε ότι αν μπορούσε να καταστρέψει το στέμμα σου, θα μπορούσε να διακόψει την αποστολή σου. Αλλά τώρα, ο ουρανός έχει παρέμβει. Το στέμμα σου δεν έχει απλώς αποκατασταθεί, έχει και καθαγιαστεί. Δεν είσαι πλέον ένα σκεύος υπό επίθεση. Είσαι ένα δοχείο υπό εξουσία. Και αυτό συνεπάγεται ευθύνη. Στην καθημερινή σου ζωή, αντιμετωπίστε το στέμμα σας με σεβασμό. Καθαρίστε το όχι μόνο με τα χέρια σας, αλλά και με τα λόγια σας. Ευλογήστε το όταν το χτενίζετε. Προστάτεψε το όταν το χτενίζεις. Κάλυψε το με προσευχή πριν μπεις σε εχθρικά μέρη. Κατάλαβε ότι ο τρόπος που μιλάς, αυτό αντανακλά τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεσαι την αποστολή σου. Ξεκίνα με μικρά βήματα. Ξύπνα και πες μια φράση ζωής πάνω από τα μαλλιά σου. Αυτό το στέμμα είναι ιερό και θα το φέρνομαι. Δύναμη. Αυτό δεν είναι ματαιοδοξία. Είναι διαχείριση. Αφήστε την προσοχή σας να ευθυγραμμιστεί. Ευθυγράμμιση. Αφήστε την υπακοή σας να γίνει η ανακάλυψή σας. Και πάνω απ' όλα, μην περιμένετε. Μην καθυστερείτε. Ο ουρανός έχει κινηθεί. Τώρα είναι η σειρά σας. Ο πόλεμος τελείωσε. Το στέμμα είναι δικό σου. Τώρα περπάτα σαν κάποιος που το βασίλειο εμπιστεύεται. Πριν τελειώσουμε αυτό το μήνυμα, θέλω να σας οδηγήσω σε μια ιερή στιγμή. Αυτό δεν είναι απλά μια προσευχή. Είναι μια προφητική ευθυγράμμιση. Ο ουρανός ακούει. Το πνεύμα σας είναι έτοιμο. Ας προσευχηθούμε. Πατέραστον ουρανό, είσαι ο βασιλιάς των βασιλέων. Και υποκλεινόμαστε με σεβασμό μπροστά στο θρόνο σου. Σου ευχαριστούμε για το έλεος που μας βρήκε, για τη χάρη που μας έφερε και για την αλήθεια που αποκαλύφθηκε αυτή την ώρα. Κύριε, μας κάλεσες από τις σκιές και μας υπενθύμησες ότι δεν είμαστε ξεχασμένοι. Είμαστε εκλεκτοί, αφιερωμένοι, στεφανωμένοι. Σήμερα, στο όνομα του Ιησού, μετανοούμε για κάθε στιγμή που αντιμετωπίσαμε το κάλεσμά μας ως κάτι συνηθισμένο. Για κάθε φορά που καταράσαμε αυτό που δημιούργησες. Για κάθε στιγμή που αφήσαμε την ντροπή να εγκατασταθεί εκεί όπου η δόξα σου έπρεπε να βρίσκεται. Πατέρα, συγχώρεσέ μας που αγνοήσαμε το στέμμα μας. Που το χλεβάσαμε με τα λόγια μας, για την εγκατάλειψη του από φόβο, κούραση και αμέλεια. Αλλά τώρα, με την εξουσία του λόγου σου, δηλώνουμε την αποκατάσταση. Μιλάμε πάνω από το στέμμα μας. Καθαρίσου. Θεραπεύσου. Ξαναγίνει ξεχωριστό. Θα πάρεις το λάδι του χρήσματος και θα το χύσεις στο κεφάλι του και θα το χρήσεις. Έξοδος 29:7. Ας ανανεωθούν τα μυαλά μας, ας ξυπνήσουν τα πνεύματά μας και ας ανοίξουν τα μάτια μας για να δούμε αυτό που βλέπεις. Πατέρα, στείλε το Άγιο Πύρ σου να κάψει κάθε υπολείμμα κατηγορίας, κάθε ψέμα που υπόθηκε κρυφά, κάθε κατάρα που κρύβεται μεταμφιεσμένη. Σπάσε κάθε αλυσίδα που προσπάθησε να προσκοληθεί στην ταυτότητά μας. Άσε το στέμμα μας να λάμψει, όχι από ματαιοδοξία, αλλά από τη νίκη.
Ας αναπαυθεί πάνω μας το φως του ουρανού και ας φανεί στον αόρατο κόσμο. Λαμβάνουμε την εξουσία που συνοδεύει την αφιέρωση. Προχωράμε μπροστά όχι όσοι παραμελημένοι, αλλά όσοι εκλεκτοί. Από αυτή τη στιγμή και μετά, ας είναι τα βήματά μας τακτοποιημένα. Οι φωνές μας φέρουν δύναμη και οι ζωές μας αντανακλούν τη φωτιά του ουρανού. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού. Αμήν. Σας ευχαριστώ που προσευχηθήκατε μαζί μου σήμερα. Αν αυτό το μήνυμα επιβεβαιώνει κάτι βαθιά μέσα στη ψυχή σας, θέλω να το δηλώσετε με θάρρος. Να το δηλώσετε στα σχόλια. Φοράω το πνευματικό μου στέμμα. Αμήν. Ας ακουστεί κάθε φωνή. Να ακουστεί. Ας φανεί κάθε στέμμα. Μέχρι την επόμενη φορά, περπατήστε με το κεφάλι ψηλά. Όχι από υπερηφάνεια, αλλά με σκοπό. Ο ουρανός σας παρακολουθεί και το στέμμα σας λάμπει. Μουσική.